Πρέπει οπωσδήποτε να μπει το καλάθι αυτό, ο Κόρφας. Και πρέπει να υπάρχει η πιο κινητικότητα. κρίσιμη επίθεση. Κινητικότητα όμως δεν βλέπουμε να υπάρχει τώρα. Ο Παναγιώτης Γιαννάκης γυρίζει λίγο. Ο Κόρφας κρατάει. Ο Γιαννάκης θα πάρει. Κόρφας και πάλι. Για να δούμε, γυρίζει στον Βράνκοβιτς. Περνάνε τα δευτερόλεπτα 4, 3, 2. Πρέπει να γίνει το σουτ. Δεν γίνεται το σουτ. Χάνεται ο έλεγχος. Είναι ο Μοντέρο εκεί. Κόβει εντυπωσιακά ο Βράνκοβιτς. Έχουν ακόμα 4 δεύτερα. Οι παίκτες Μπαρσελόνα. Ο Γκαλιλαίο ελέγχει. 2-1. Χάνεται ο έλεγχος. Λύνει το παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής Ευρώπης, κυρίες και κύριοι. Με 67-66. Η Ελλάδα πανηγυρίζει. Ο Παναθηναϊκός πήρε το πρωτάθλημα κάτω από τις πιο αντίξωες συνθήκες. Ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής Ευρώπης με 67-66. Ο μοναδικός τίτλος που δεν είχε κατακτήσει η ελληνική ομάδα κατακτάται εδώ στο Παλέντε Περσί κάτω από τις πιο απίθανες συνθήκες, καθώς όλοι πίστευαν ότι σε αυτές τις τελευταίες δύσκολες στιγμές ο Παναθηναϊκός θα υπέκυπτε, καθώς οι παίκτες της Μπαρσελόνα είχαν πάει εκεί για να πετύχουν ένα εύκολο καλάθι. Ο Βράνκοβιτς σήκωσε για άλλη μια φορά το ανάστημά του και έκοψε το Μοντέρο στην τελευταία φάση. Δείτε εδώ τι γίνεται, ενώ οι παίκτες της Μπαρσελόνα αποχωρούν, οι παίκτες του Παναθηναϊκού με τον Βράνκοβιτς εδώ, ο οποίος φαίνεται να υποφέρει και έχουν πέσει όλοι από πάνω του, πανηγυρίζουν για τον μεγάλο θρίαμβο. Το τι γίνεται μέσα στο Παλέντε Περσί δεν περιγράφεται. Ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής Ευρώπης με 67-66 επί της πολύ μεγάλης αντιπάλου του, της Μπαρσελόνα, της Ισπανικής, που για μια φορά ακόμη δεν καταφέρει να φτάσει στην κατάκτηση ενός τίτλου. Αυτό φυσικά λίγο μας απασχολεί, λίγο μας ενδιαφέρει. Γεγονός είναι ότι η ελληνική ομάδα κατέκτησε τον τίτλο που μας έλειπε. Το ελληνικό μπάσκετ έφτασε σε μια ακόμα μεγάλη επιτυχία. 67-66 ο Παναθηναϊκός πήρε την Μπαρσελόνα και το μεγάλο κύπελο, το μεγάλο πρωτάθλημα Ευρώπης, το πρωτάθλημα Ευρώπης του μπάσκετ του Final Four που έγινε εδώ στο Περσί του Παρισιού. I went to LA, shit freaked me out. Came back the next week, nigga bought me a house. And I still represent and live in the South. So nigga, get that Hollywood shit out your mouth. Cause if you had it like me, you would do it like me. Ride a rose, fuck hoes, blow like me. Paparazzi most wanted TMZ like me. Reality TV show like me. I'm trying to get me a couple million or a billion. Stunner on you haters with my gold fame grilling. Juicy J the man, riding charge a thing peeling. In your neighborhood with a finest Brazilian. Got the drug money, man, so I gotta spend it. Flip that, get it back, I'm open for your business. Drummer boy, Memphis 10, yeah, we in the building. Tryna stack this cheese real high to the ceiling. I can't stop, I won't stop, I keep getting money. Never too much money. I woke up ballin', I went to sleep stunning. Never too much money. I can't stop, I won't stop, I keep getting money. Never too much money. I woke up ballin', I went to sleep stunning. It's your boy, Project Pop-Tart. The gamer never quit, black guns, they gon' click clack. 15 pounds of Cali Burke, can you flip that? Yeah, her booty real fat, nigga wanna stick that. 25 stacks, make it rain, can you tip that? Louis on my face and a pair on my feet, ton. Wolf dog on the streets, lambs or you eat, ton. Don't pay your bills and you end up in the street, mind. Dumb niggas don't care, living for the weekend. Green candy chrome rims, hoes started speak on. Big booty mixed broad brains like a pecan. Benjamins in rubber bands when I'm seek on. Rose and rose, watch a coochie get the leak on. I just can't get enough, just can't get enough. 100 racks round the corner, gotta go and pick 'em up. Duffel bag, duffel bag, I can't get enough of that. Maserati look like Lisa Ray, I'm tryna fuck with that. I gotta have it, I'm a stone cold addict for mathematics. I take the money, flip it, then I stack it. Split the swisher, then pack it. Gucci say he gon' match it. Got a Breitling on the wrist, so I bought a Bentley to match it. I can't stop, I won't stop, I keep getting money. Never too much money. I woke up ballin', I went to sleep stunning. Never too
damn juice stunning. Boulder Crab working, Sun Valley running. Real D-boy dog, ain't no frontin'. Go real dog, that's the crazy swag your woman. DVS diamond, flexing on the money. Pinky ring 20, juice getting money. Alligator dog meat with shrimp on a Sunday. Rubber cushion, iron cushion, juice stay blowing with stupid fruited diamond. All in my charm, working 6 cell phone, juice got a bomb. Never too much, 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 never too much. Χωρίς φάουλ λοιπόν ο Παναθηναϊκός για την τελευταία επίθεση που θα κρίνει ποιος θα πάρει την Ευρωλίγα το 2009. Ο Σμόντης στην επαναφορά. Σισκάουσκας μπροστά του ο Νίκολας. 3 δευτερόλεπτα για το τέλος. Πάντοτε ο Σισκάουσκας για 3 ο Σισκάουσκας. Είναι άστοχος και ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής Ευρώπης. Θα νικήσει με 73-71 τη ΣΕΣΕΚΑ και για 5η φορά στην ιστορία του θα πάρει την Ευρωλίγα. Ακόμα μια μεγάλη στιγμή για το ελληνικό μπάσκετ. Ακόμα μια μεγάλη στιγμή για την ιστορία του Παναθηναϊκού, ο οποίος θα κατακτήσει για 5η φορά την Ευρωλίγα μετά από ένα συγκλονιστικό παιχνίδι, μετά από ένα δραματικό τελικό που κρίθηκε στο τελευταίο σουτ. Αυτή τη φορά ο Ραμούνας Σισκάουσκας ήταν ο μοιραίος για την ΤΣΣΚΑ, ήταν ο παίκτης που της έδωσε την πρόκριση πριν από 2 μέρες στον ημιτελικό με την Μπαρσελόνα, σημειώνοντας 18 πόντους στο τελευταίο δεκάλεπτο. Τώρα αστόχησε στο τελευταίο τρίποντο και χάρισε στον Παναθηναϊκό. Μάλλον ο Παναθηναϊκός με αυτό το άστοχο τρίποντο σφράγισε την νίκη του, επικράτησε με 73-71 της ΤΣΣΚΑ. Είναι πανάξια ο πρωταθλητής Ευρώπης.